Λοιπόν, γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε λίγο Infection στο Canyons. Ελπίζω η μέρα σας να πήγε καλά φυσικά. Και άμα σας άρεσε το βίντεο, απλά κάντε ένα subscribe, αυτό ζητώ μόνο. Ένα subscribe, ένα subscribe, δεν πειράξει ποτέ κανέναν, σε βλέπω φίλε. Λοιπόν, πάμε. Νομίζω είμαι έτοιμος. Ναι και παιδιά. My time to skip some. Δεν ξέρω από τα σκηνιά, πάμε. By the way, Ναι παιδιά, by the way, είναι cat-eared brown colored. είναι περίπου 12 η ώρα. Και είμαι και κρύος, οπότε θα φωνάζω λίγο. Τουλάχιστον θα προσπαθήσω, επειδή όπως με ξέρετε τζίμις είμαι πάνω απ' όλα. Και ναι, συνεχίζουμε στο βίντεο, πάμε. Ah, you got to be. Γάμο το μου. Forgot about the plan. Forget about anything. I just did the guess. Okay, so you proud of me? Hey, naughty words. No. I didn't say anything. No, you can't. Yes, you did. You said fuck. No, I That's said not nice. fa. You know the sound effect fa? I said Same that, but thing. Same thing. it's not the same thing. It technically kind of is the It's same thing for It's my not the same calculation. thing. I said Δώσε το boost, παιδιά. not sound. Τι, δεν είμαι ζεστός. Different spelling, different sounding. I don't care, you fucking English teacher. Λοιπόν παιδιά, κάπου εδώ θα σταματήσει το βίντεο. Θα ζεσταθώ πρώτα Well, και you're μετά θα very bad at ξανανοίξω. English, Okay. so, Λοιπόν παιδιά, μόλις ξαναξεκίνησε το round από την αρχή. Μόλις τώρα ξεπιάσαμε. Και έχω ζεσταθεί στο περίπου. Όχι φουλ, οπότε ναι, θα με δείτε λίγο καλό. Βοήθηκα και λίγο άμα βλέπεις αυτό το βίντεο. Κάνω ακόμα προπόνηση. Κάνω. Όχι ρε γάμο. Πιάσε. How are you gonna get killed like that, by the way? Οπότε κουραζόμαστε λίγο ακόμα. Δεν χρειάζεται να κουραστούμε. Yeah, you be blessed. Fuck. Παιδιά, ξέρετε τι ώρα είναι. Oh, I hear people are getting tagged. That's not good. I see a party hat coming my direction. Boy, how dare you lead them to me? Never mind. I see a bitch trying to speak. I see party hat. Ναι, παιδιά, με σχολιάσετε το τιμή 40. Don't worry about that. I see a lava monkey looking at me. Yeah. Yeah. Don't worry about what. Πηγαίνω. Παιδιά. Πηγαίνω και πάω και είμαι full. Λοιπόν, κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Παιδιά, κάτσε το βίντεο, έκοψα το δάχτυλό μου επειδή κοπάρισα στο γραφείο. Κατ. Λοιπόν, τέλος το βίντεο για σήμερα, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Πάτε like και εγγραφή και τα λοιπά. Λοιπόν παιδιά, μετά από αυτό το βίντεο που καθόμαστε λίγο στο shop να χαζέψουμε και να δούμε τι μαλάκες θα πετάξουμε. Bye και ελπίζω να μην σας ξαναδώσω άλλο βίντεο. Εντάξει, σας αγαπώ.